Και τώρα θα περάσουμε στην επόμενη θεματική ενότητα, η οποία νομίζω μας αφορά όλους. Έχει να κάνει με την έκθεση και πόσο τα προβεβλημένα πρόσωπα μπορεί να βρεθούν εύκολα εκτεθειμένα. Και με την αρνητική και με τη θετική έννοια. Γι' αυτό θα καλέσω μαζί μου, για να συζητήσουμε αυτό το θέμα, τον Χρυσόλυμπιο Νίκη, τον Ιωάννη Μελισσανίδη, την ηθοποιό Βάσια Γκολφινοπούλου και την συστημική ψυχοθεραπεύτρια Χαρά Κωστάκη. Παρακαλώ. Ναι, όπου θέλετε, όπως θέλετε. Έχουμε λοιπόν εκπρόσωπο και από τον αθλητισμό, από την τέχνη και θα δούμε λίγο και από τη σκοπιά της ψυχολογίας το θέμα, γιατί γενικά και τώρα με τα social media και όλη αυτή την ανάπτυξη είναι πάρα πολύ εύκολο να βρεθείς εκτεθειμένος. Και θα ήθελα να ξεκινήσω με σένα, Ιωάννη, διότι βίωσες την απόλυτη επιτυχία σε πολύ μικρή ηλικία, όταν κατέκτησες το χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο, που ήσουν, αν δεν κάνω λάθος, 18-19 χρονών. Πώς ήταν για ένα παιδί στη δική σου ηλικία, πόσο εύκολο ήταν να το διαχειριστείς όλο αυτό? Η αλήθεια είναι ότι ήταν ένας τεράστιος όγκος δημοσιότητας και επειδή τότε δεν υπήρχαν τα social media σε αυτό το βαθμό, όντως ο όγκος ήταν τρομακτικός, γιατί έρχονταν μέσα από τη τηλεόραση, όλοι βλέπαν τηλεόραση. Οπότε ξαφνικά ένας αθλητής που έχει μάθει να προπονείται με σκυμμένο το κεφάλι, να ακούει τον προπονητή του, δηλαδή ξαφνικά κατάλαβα ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έρχονται επειδή με αγαπούν, έρχονται για να μου πούν συγχαρητήρια, γιατί υπήρχαν στην πορεία άνθρωποι που πραγματικά σε αγαπούν, άνθρωποι που πραγματικά σε θαυμάζουν, αλλά υπήρχαν και άνθρωποι που ήθελαν να εκμεταλλευτούν την κατάστασή σου ή να κυτρινίσουν την κατάστασή σου. Στη δική μου περίπτωση συγκεκριμένα στάθηκα τυχερός, γιατί ο πρωταθλητισμός είναι τόσο σκληρός και απαιτητικός, που η ίδια η φύση της δημοσιότητας και του αθλήματος που έκανα σε γιώνει και σε προσγειώνει. Δηλαδή, με το που κατέκτησες το χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο, μπράβο, μένει SAE, την επόμενη μέρα προγραμματίζεις τον επόμενο σου αγώνα. Επομένως, αν καθίσεις στις δάφνες σου και σε εκείνη την ηλικία, πολύ εύκολα να επηρεαστείς από όλο αυτό το πράγμα, το ίδιο το ταπί που λέω εγώ, το ίδιο το podium, είναι αυτό που θα σε ξεράσει, όσο και αν σκληρή ακούγεται αυτή η λέξη. Οπότε ο ίδιος ο πρωταθλητισμός με έκανε να καταλάβω ότι όλο αυτό είναι πολύ προσωρινό και δεν έχει την ουσία και την αγάπη που έχει το άθλημά μου. Δηλαδή αυτό επέρχεται. Βέβαια το περιβάλλον των γονιών μου και οι προπονητές μου, ο προπονητής μου ο κύριος Καπνίδης, ήταν ένα περιβάλλον το οποίο με προστάτεψε αρκετά, γιατί ήμουνα 18-19 χρονών, οπότε τους οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτό. Δεν ήταν εύκολο πάντως, πραγματικά δεν ήταν εύκολο. Δηλαδή θυμάμαι μια περίπτωση, επειδή μ' αρέσει ο χορός πάρα πολύ, είχα πάει σε ένα μπαράκι με τους φίλους μου να χορέψουμε και έβαλε ο DJ φοβερή μουσική, ανέβηκα πάνω και χτυπιόμουνα, όπως όφιλα να κάνω και όπως και κάνω. Και ξαφνικά ήρθε, ξέρω κι εγώ, μια κυρία και μου λέει: Μα Ιωάννη, είσαι χρυσός Ολυμπιονίκης, ήταν μέσα στο μπαράκι. Και δεν πρέπει να χορεύεις. Το καταλαβαίνεις τώρα πώς θα έπαιζε. Λέω: κουμάντο στη ζωή σου. Δεν κατάλαβα τι σχέση έχει το ένα με το άλλο. Δηλαδή, πόσα τετραγωνάκια και η ίδια κοινωνία σε βάζει να σκέφτεσαι με μια λογική που δεν έχει λογική. Οπότε ακολούθησα και ακολουθώ στη ζωή μου, και αυτό λέω στα νέα παιδιά όταν πάω στα σχολεία, ότι κάντε αυτό που θέλετε, να είστε ο εαυτός σας, no matter what. Ήσουν σε μια πολύ μικρή ηλικία και είχες να διαχειριστείς και όλο αυτό, διότι ήσουν πρότυπο για τον κόσμο τότε. Έβλεπες εσένα, σε είχε στην κορυφή, που σημαίνει ότι είχαν και προσδοκίες. Και οι προσδοκίες μεταφράζονται για τον καθένα με διαφορετικό τρόπο. Οπότε το να βλέπουν τον Ιωάννη που έχει κάνει περήφανη την Ελλάδα, να τον βλέπουν, ας πούμε, κάπως που δεν θα ήθελαν, με έναν τρόπο που δεν θα ήθελαν, νομίζουν ότι έχουν και το δικαίωμα να έρθουν και να σου πούν, επειδή σε πέτυχαν τυχαία στον δρόμο, ότι κοίτα, αυτό γιατί το κάνεις. Οπότε εκεί, σε αυτή την πολύ τρυφερή ηλικία, πώς το διαχειριζόσουν αυτό, το συζητούσες με τους γονείς σου, και θα το συζητήσουμε και με τη Χαρά μετά αυτό, θα μας βοηθήσει σε αυτό το κομμάτι. Υπήρχε οικογένεια που ήταν το στήριγμά σου? Οικογένεια, όπως είπα, αλλά έχουν το αναφέρετο δικαίωμα να σου πούν, να σου κάνουν την κριτική, και έχεις το αναφέρετο δικαίωμα να κάνεις reject την κριτική. Γιατί στη ζωή μου έχω δικαίωμα αναφέρετο εγώ. Να κάνω ό,τι θέλω και να τη διαχειριστώ όπως θέλω, θα κρυθώ και θα κρίνω.
Επομένως, έτσι ήταν και ο χαρακτήρας μου. Τώρα δεν ξέρω, επειδή από πολύ μικρός διάβασα Καζαντζάκη, από πολύ μικρός επειδή είχα ανθρώπους που με σκλήραιναν πάρα πολύ, δεν με ακουμπούσε ποτέ. Δηλαδή, αν με πείθανε ότι αυτό που λένε έχει μια λογική, θα το καταλάβαινα. Αλλά δεν μπορείς να πεις σε ένα παιδί στα 18 ή στα 20, δηλαδή δεν βλέπεις το ότι φέρνει ένα χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο παγκόσμια, πανευρωπαϊκά και βλέπεις αν χόρεψε ή δεν χόρεψε. Δηλαδή, πόσο low educated πρέπει να είσαι για να σκεφτείς κάπως έτσι. Οπότε δεν χάνω και τον χρόνο μου να ασχοληθώ δηλαδή, με ανθρώπους που θα σκεφτούν κάπως έτσι και νομίζω έτσι θα πρέπει να κάνουμε. Δηλαδή, αν αξίζει η κριτική και την αναλύσεις, θα βγεις κερδισμένος. Και εσύ και αυτός που σου την κάνει. Αν όμως είναι, ξέρεις, επιφανειακή και τοξική η κίτρινη, δεν χάνω τον χρόνο μου ούτε ένα δευτερόλεπτο. Είναι τόσο πολύτιμη και όμορφη ζωή για να αναλωθείς μη χρήσιμα. Και φαίνεται πως μετά από όλα αυτά τα χρόνια κάνεις αυτό που θέλεις με όποιο κόστος. Είσαι ο εαυτός σου. Είναι ένα τίμημα που έχεις πληρώσει αυτό, το να είσαι ο εαυτός σου. Και αν ναι, έχει υπάρξει στιγμή που να έχεις μετανιώσει για κάτι. Σίγουρα. Τώρα, ένα τίμημα, ξέρεις, είναι σαν αυτό που μου λένε κουράστηκες πάρα πολύ, έκανες πολλές θυσίες στον πρωταθλητισμό. Ήταν θελημένη μου απόφαση. Δηλαδή, δεν το βλέπα σαν θυσία. Σαν αυτοθυσία, ναι. Αλλά όχι, δεν πήγαινα σαν ηφηγένεια. Δηλαδή, ήθελα και το έκανα. Μου άρεσε αυτό που κάνω. Μου αρέσει που ασχολούμαι με το θέατρο. Μου αρέσει που ασχολούμαι στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για τη ρητορική μίσους. Δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Κι ούτε, δηλαδή, γεννήθηκα για να αρέσω σε όλους. Δεν θέλω να αρέσω σε όλους. Έτσι το βλέπα, έτσι το βλέπω και έτσι θα το βλέπω. Σίγουρα έχω κάνει λάθη. Όταν συνειδητοποιώ ότι είναι λάθη σημαντικά, θα απολογηθώ, θα ζητήσω συγγνώμη. Μέχρι εκεί. Όχι ότι όμως θα επηρεάσουν τον τρόπο σκέψης μου κάποια τοξικά ή κίτρινα, ξέρω κι εγώ, έντυπα ή οτιδήποτε άλλο. Η αλήθεια είναι και, συγγνώμη, για το Σίδνεϊ τότε, ειδικά το 2000, που είχαν πέσει, με είχαν σταυρώσει, ας πούμε, οι δημοσιογράφοι, με πρωτοσέλιδα του τύπου «Ο Ιωάννης φιλούσε υπέροχα», από το «Ιούδας φιλούσε υπέροχα», από το βιβλίο. Εκεί συνειδητοποίησα, ήμουν 22 χρονών παιδί και λέω «Μα πόσο κακία και τοξικότητα μπορεί να έχει κάποιος, ώστε αντί να δει ότι αυτό το παιδί τραυματισμένο με 5 κύλες και ένα κάταγμα στο πόδι έχει τη μαγιά και τη λεβεντιά να πάει να αγωνιστεί για το όνειρό του και για να τη σηκώσει και στη τελική την σημαία». Αλλά λέω, για να σκέφτονται έτσι, άρα υπάρχει αυτό το ένστικτο, όχι το ένστικτο, αυτό το μικρόβιο του Κολοσσέου, το Κολοσσέο σύνδρομο που λέω, το σύνδρομο του Κολοσσέου. Δηλαδή, ο κόσμος θέλει να δει αίμα, σπέρμα, στέμμα. Υπήρχε, υπάρχει και θα υπάρχει. Δηλαδή, γουστάρεις να δεις τον άλλον να τον κάνεις ήρωα, αλλά την ίδια στιγμή γουστάρεις να τον δεις, το ένστικτό σου πολύ από αυτόν τον κόσμο, να τον δει, αφού τον έχει θεοποιήσει, να διαλυθεί κάτω. Γιατί ικανοποιεί ένα ένστικτο του ego του, ότι είναι αυτός καλύτερα. Αυτή τη χάρη δεν την είχα δώσει και δεν θα τη δώσω ποτέ. Δηλαδή, ακόμα και να έπεσα και να χτύπησα, δεν θα επιτρέψω στον εαυτό μου να ικανοποιήσω τον άλλον ότι με αυτό που μου έγραψε σαν hate speech ή με αυτό που νιώθει ότι θα με ρίξει κάτω, δεν θα το πάρει από μένα με τίποτα. Δηλαδή, ουσιαστικά δίνουμε εμείς δύναμη σε αυτούς. Δηλαδή, όταν ένα hate speech το αφήσει να σε επηρεάσει, αδυναμία έχεις εκείνη τη στιγμή εσύ. Έτσι το βλέπω εγώ. Εντάξει, είναι μια δική μου λογική, δεν σημαίνει ότι είναι 100% σωστή, αλλά λειτουργεί, πιστέψτε με. Σε μένα τουλάχιστον λειτουργεί 100%. Θέλω να μείνω στο κομμάτι της νεαρής ηλικίας και να περάσω στη Βάσια, η οποία συμμετέχει και πρωταγωνιστεί σε μια πολύ επιτυχημένη σειρά της ελληνικής τηλεόρασης, το Σόι Σου, από την ηλικία των 11. Ναι. Ήσουν δηλαδή 11 χρονών, χωρίς δημοτικό πρέπει να ήσουν τότε. Ναι, ναι. Και μπαίνεις σε μια πάρα πολύ γνωστή σειρά, η οποία κάνει επιτυχία και ξαφνικά η μικρή Βάσια γίνεται ηθοποιός, δουλεύει με επαγγελματίες ηθοποιούς, πρωταγωνιστεί σε κάτι πάρα πολύ πετυχημένο και γίνεται γνωστή. Πώς είναι λοιπόν ένα κοριτσάκι 11-12 χρονών να κυκλοφορεί στον δρόμο και να το αναγνωρίζουν και να το χαιρετάνε και να μιλάνε και να σου μιλάνε? Καταρχάς, καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τους διοργανωτές του Συνύπαρξης Φόρουμ για την πρόσκληση και τη συμμετοχή μου, να μπορώ να συμμετέχω σε αυτή την διοργάνωση και την εκδήλωσή σας. Ως προς το κομμάτι αυτό που με ρωτάς, στα 11 σου,
δεν έχεις την ωριμότητα να καταλάβεις ότι υπάρχει αναγνωρισιμότητα και έκθεση. Εγώ προσωπικά το βίωνα ως κάτι το καινούριο, το κολακευτικό εν μέρει, ότι σε αναγνωρίζει ο κόσμος και σε αγαπάει και σου δείχνει την αγάπη του. Δεν είχα την ωριμότητα να συνειδητοποιήσω ότι τώρα εκτίθομαι σε ένα κοινό που βλέπει όλος ο κόσμος αυτή τη σειρά. Στην Ελλάδα και δεν ξέρω πού αλλού. Παρόλα αυτά, υπήρχαν και στιγμές και υπάρχουν ακόμα και στιγμές που έχω νιώσει άβολα στο θέμα έκθεσης και αναγνωρισιμότητας. Στο να πάω μία παράδειγμα σχολική εκδρομή, με έκτη δημοτικού που ήμουνα και να αρχίσουν τα παιδάκια να με αναγνωρίζουν, να θέλουν μια φωτογραφία, όλα αυτά που υπάρχουν σε αυτό το κύκλο της αναγνωρισιμότητας. Οπότε, ναι, έχουν υπάρξει και στιγμές που έχω νιώσει άβολα, έχω νιώσει περίεργα, είτε ήμουνα διακοπές με τους γονείς μου, είτε ήμουνα, όπως είπα, σε μια σχολική εκδρομή, είτε είχα βγει με τους φίλους μου για ένα καφέ, το οτιδήποτε. Μεγαλώνοντας άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι μαζί με την αναγνωρισιμότητα πάει πακέτο και η έκθεση. Σε ένα μεγάλο βαθμό. Που για σένα έχει αρνητική χρειά η έκθεση. Δεν έχω συμφιλειωθεί απόλυτα, ακόμα και τώρα με αυτό, με την έκθεση. Πρόσφατα είχα δει και ένα δημοσίευμα για την προσωπική μου σχέση, που, παραδείγματος χάρη, εμένα αυτό με τρόμαξε. Γιατί τώρα μπαίνω σε αυτό το κύκλο. Ήμουν από μικρή, αλλά τώρα έχω μπει περισσότερο. Και τώρα είσαι και ενήλικη, οπότε μπορούν πιο εύκολα να ασχολούνται μαζί σου. Ακριβώς. Είτε είσαι 21, είτε είσαι 20-22, γι' αυτούς είσαι ενήλικας. Οπότε, από πολύ μικρή προσπάθησα να ξεχωρίσω το ποια είμαι εγώ, πραγματικά, το τι αφορά το ρόλο μου στη σειρά και τι αφορά την εικόνα μου στη δημοσιότητα. Όλα αυτά τα χρόνια υπήρξε αλλαγή σε σένα, δηλαδή αλλιώς ένα παιδάκι έκτης δημοτικού καταλαβαίνει μια κατάσταση και αλλιώς στο σήμερα, που στο σήμερα έχουν μπει και στη ζωή σου και τα social media. Αισθάνεσαι ότι είναι πιο εύκολη η άμεση επαφή από τον κόσμο μέσα από ένα μήνυμα ή να σου... ακόμα και προσωπικά μηνύματα που μπορεί να σε κάνουν να αισθάνεσαι άβολα. Υπάρχουν αυτά, συμβαίνουν? Ναι, εντάξει, σίγουρα. Προσωπικά δεν μπορώ να πω ότι έχω πάρει hate comments μέχρι στιγμής. Η αλήθεια είναι... Ακόμα. Ακόμα, λέει ο Ιωάννης. Ακόμα, ναι. Η αλήθεια είναι ότι δέχομαι στήριξη, αγάπη και όλα αυτά τα ωραία. Εντάξει, μεγάλωσα και σε ένα πολύ μετρημένο περιβάλλον όσον αφορά την οικογένειά μου, οπότε με στήριξαν πολύ σε αυτό, ώστε να μην αλλάξω εγώ ως Βάσια, αλλά να υπάρχει μόνο ο ρόλος μου που είμαι κάτι άλλο. Και όχι να αλλάξω στην πραγματικότητα, στην καθημερινότητά μου, στη σχέση μου με τους φίλους μου, στη σχέση μου με την οικογένειά μου. Σίγουρα, εντάξει, κάποια πράγματα αλλάζουν όσον αφορά τα social media. Δέχομαι μια περισσότερη έκθεση, ναι, από όσο δεχόμουν πιο μικρή. Και ειδικά με το που σταμάτησε και η σειρά και ξεκίνησαν οι επαναλήψεις μέχρι να ξαναξεκινήσει τώρα η σειρά, εκεί έγινε και το μεγάλο μπαμ, θα έλεγα, που τελείωσα το γυμνάσιο, ήμουν στο Λύκειο και ξεκίνησα να βλέπω περισσότερη αναγνωρισιμότητα από τον κόσμο. Και θέλω να πάμε και στη χαρά, διότι μίλησα και με τους δύο για το κομμάτι του virality, της έκθεσης, και θέλω να σε ρωτήσω, το viral είναι κάτι καλό, να πούμε ότι κάποιος είναι viral, ή υπάρχει και η αρνητική ερμηνεία από εσάς, τους ψυχολόγους τους και ψυχοθεραπευτές, στο virality που λέμε? Ακούγομαι? Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Έχετε φτιάξει ένα πολύ όμορφο περιβάλλον. Ναι, τώρα το κομμάτι έτσι του τι σημαίνει viral και εκτεθειμένο, συχνά συγχέονται αυτοί οι όροι, ή μπορεί να είναι και η επέκταση του όρου viral, του να είσαι εκτεθειμένος. Σίγουρα το να είναι κάποιος viral κάπου παραπέμπει σε κάτι θετικό ή κάτι πιο ουδέτερο. Είναι κάπως σαν να λέμε δίνεται μια τονωτική ένεση έτσι, αυτοπεποίθησης,
Το νευρικό σύστημα έτσι, του εγκεφάλου είναι γεμάτο με ντοπαμίνη, κάτι που είναι πολύ καλό, προφανώς. Όμως υπάρχει εκεί ένας κίνδυνος για το πώς μπορεί κάποιος που έχει γίνει viral από κάτι το οποίο μπορεί και να μην επέλεξε, να πάει να ταυτίσει λίγο την αξία του με αυτό που έχει κάνει, με το γεγονός, κάτι που δεν είναι ο ίδιος. Τώρα το κομμάτι της έκθεσης, εκτιθόμαστε και τώρα εδώ, και εγώ εκτίθεμαι, αλλά το να λέμε ότι κάποιος είναι εκτεθειμένος, κάπου μας παραπέμπει σε κάτι πιο αρνητικό, νομίζω. Και εσείς, μάλιστα, το έχετε βιώσει από πολύ μικρή και ακούω με πολύ μεγάλη προσοχή αυτά που λέτε και φαντάζομαι θα πάει και παρακάτω η συζήτηση. Το να είναι κάποιος εκτεθειμένος μπορεί να είναι και καλό κάποιες φορές, αλλά έχει πολύ μεγάλο κοινωνικό άγχος, έχει μία αίσθηση παραβίασης και αυτό σίγουρα ακουμπάει και σε κάτι πιο υπαρξιακό και χρειάζεται λίγο προσοχή. Η λέξη κλειδί νομίζω είναι αυτό, ότι παραβίαση κατά κάποιο τρόπο της προσωπικής ζωής όταν είσαι εκτεθειμένος. Γιατί και η Βάσια και ο Ιωάννης ανέφεραν περιστατικά από την προσωπική τους ζωή, που στην ουσία μπορεί κάπως να τους έμειναν στο μυαλό περισσότερο και όχι τόσο από το επαγγελματικό κομμάτι. Θέλεις να πεις κάτι? Και των προσωπικών σου δεδομένων. Δηλαδή, αυτό η παραβίαση που είναι η σωστή λέξη της προσωπικής σου ζωής και των προσωπικών σου δεδομένων. Γιατί μπροστά στο virality ή μπροστά στο να πουλήσουν περισσότερα φύλλα, να κάνουν περισσότερα clicks, περισσότερη έκθεση για να, δεν ξέρω για ποιο λόγο, για τα νούμερα της τηλεθέασης, δεν τους νοιάζει καθόλου. Δηλαδή, είσαι αναλώσιμος, είσαι ένα αναλώσιμο είδος. Ναι. Οπότε εκεί θα πρέπει εσύ να βρεις τον τρόπο να προστατεύεις τον εαυτό σου με την ψυχική υγεία, με ανθρώπους που μπορεί να χτίσουν αυτή την ασπίδα, ή την οικογένειά σου, η δάσκαλή σου, τα βιβλία, η προσωπική σου απομόνωση και να σκεφτείς και να πεις αυτό είναι το όριό μου. Δηλαδή μπορεί να έρθει ένας δημοσιογράφος και να σου απαιτήσει μία ερώτηση. Δεν είσαι υποχρεωμένος να απαντήσεις. Δεν θέλω. Γιατί δεν θέλω. Δηλαδή, έχω απαντήσει, ας πούμε, σε κάποιο δημοσιογράφο, μου ρώτησε μία ερώτηση που ήταν εντελώς γελία και η απάντησή μου εκείνη τη στιγμή ήταν δεν απαντώ σε ηλίθιες ερωτήσεις. Και βραχικύκλωσε. Το τι έγινε μετά ούτε με νοιάζει ούτε με αφορά. Αυτό μετά όμως? Ναι. Αλλά ούτε με νοιάζει ούτε με αφορά. Δηλαδή, δεν μπορείς τον άλλον να τον αναγκάσεις και για ποιο λόγο. Ξέρεις, όταν δεν έχεις ανάγκη τον άλλον, μπορείς να είσαι 100% εαυτό σου. Μπορεί να είσαι και εσύ καυστικός, μπορεί να γίνεις καυστικός. Δεν σημαίνει ότι πάντα είναι η λύση. Αλλά δεν μπορώ να απολογούμε και πάντα, γιατί έπρεπε να είμαι έτσι, να είμαι political correct πάντα. Όχι. Αυτό, Ιωάννη, το κατέκτησες στην πορεία ή από την αρχή ήσουν έτσι? Δηλαδή το κομμάτι του ότι εγώ αυτός είμαι, αυτά πρεσβεύω, σε αυτά θέλω να απαντήσω. Θα σας πω, όταν είχα το κάταγμα κοπόσιο στο πόδι και πονούσα φρικτά, όταν έσπασα τα πλευρά μου και έπρεπε να αγωνιστώ για το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, οι μόνοι άνθρωποι που ήταν δίπλα μου ήταν οι 4 φίλοι, οι γονείς μου και ο προπονητής μου. Ναι, σε αυτούς θα απολογηθώ. Σε αυτούς και 10 ρίχτερ να έχει, αν με πάρουν ένα τηλέφωνο θα σηκωθώ να φύγω. Τώρα σε κάποιον που δεν ενδιαφέρθηκε ποτέ, αν είμαι καλά, αν η ψυχική μου υγεία είναι καλά, ή αν όταν ο πατέρας μου πέθανε πώς αισθάνθηκα, ή μόνο το κάνει για να το προβάλλει, γιατί να απολογηθώ ή να συζητήσω? Έτσι το βλέπω εγώ. Ναι. Και για να πάμε λίγο και τη συζήτηση ένα βήμα παραπέρα, θα ήθελα να σε ρωτήσω και θα το ρωτήσω και τη Βάσια μετά, εάν πιστεύεις ότι στη σύγχρονη εποχή που πλέον νομίζω περισσότερο ενημερωνόμαστε από τα social media, είμαστε όλοι μέσα σε ένα Instagram, στο TikTok, θεωρείς ότι η επιτυχία ενός αθλητή μπορεί να κριθεί εν μέρη και από το πόσο viral είναι στα social media? Όχι. Γιατί είναι πολύ σκληρό το αντικείμενο. Δηλαδή, δεν πάει να έχεις 1,5 εκατομμύριο followers. Είσαι χρυσός Ολυμπιονίκης. Είσαι 8ος Ολυμπιονίκης. Ήρθες 10ος στην Ευρώπη, που είναι τεράστιες επιτυχίες. Τι με νοιάζει να έχεις 1,5 εκατομμύριο followers? Εμένα. Για σένα και το bank account σου είναι πολύ καλά, γιατί μπορεί να το διαχειριστείς και να βγάλεις πολλά λεφτά. Και ο άλλος που έχει χρυσό Ολυμπιακό μετάλλιο ή έχει χρυσό παγκόσμιο ή κάποιο παγκόσμιο ρεκόρ,
να μην είναι πολύ καλά connected με τα social media, να μην βγάζει τα αντίστοιχα λεφτά που έως και δεν υπάρχει μέτρο σύγκρισης. Οπότε νομίζω πάντα το μέτρο είναι το πιο σωστό. Αλλά η δουλειά σου, η σκληρή δουλειά σου είναι αυτό που θα πορεύεσαι μαζί τους όλους στη ζωή. Γιατί σήμερα μπορεί να έχεις ένα virality, μετά από 10 μέρες σε έχουν ξεχάσει. Δηλαδή το ότι είναι viral σήμερα και έχει κάνει 1,5 εκατομμύριο views, την επόμενη μέρα δεν υπάρχει. Κάποιος άλλος θα έρθει. Η επιστήμη σου όμως, η γνώση σου είναι αυτό, ο χαρακτήρας σου είναι αυτό που κουβαλάς και θα κουβαλάς για πάντα. Και η αξία σου, ο ηθικός σου και ο αξιακός σου κώδικας. Εσύ, Βάσια, έχεις ποτέ αισθανθεί ότι πρέπει να κάνω κάτι για να ανεβάσω τους followers μου, για να με πάρουν σε ένα casting, να με δει ένας παραγωγός? Παίζει ρόλο και στη νέα γενιά των ηθοποιών που εσύ έτσι εκπροσωπείς, παίζει ρόλο αυτό, η δύναμη στα social media? Και ναι και όχι, θα πω. Υπάρχουν καταξιωμένοι άνθρωποι, όπως ανέφερε και ο Ιωάννης, αλλά καταξιωμένοι ηθοποιοί που δεν έχουν καν λογαριασμό στο Instagram και στα social media. Της νέας γενιάς? Όχι τόσο, μεγαλύτεροι. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, βέβαια οι άνθρωποι αυτοί έχουν χτίσει τη ζωή τους, έχουν χτίσει τη δουλειά τους, οπότε το όνομά τους, οπότε δεν είναι τόσο αναγκαίο για αυτούς να κάνουν ένα προφίλ στο Instagram. Σίγουρα τη νέα γενιά, τα social media την καθορίζουν εν μέρη, την επηρεάζουν εν μέρη, επηρεάζουν επαγγελματικά. Ας αρχίσουμε από εκεί. Οι άνθρωποι νέοι βιοπορίζονται από τα social media. Υπάρχουν ευκαιρίες προβολής, επαγγελματικές, οικονομικές, τα πάντα. Θα συνεχίσω και θα συμφωνήσω με αυτό που λέει και ο Ιωάννης, ότι πάντα πρέπει να υπάρχουν όρια και μέτρο στο να μην χάνεσαι μέσα σε όλο αυτό. Να μην γίνει αυτός σκοπός, το virality, αλλά να αξιοποιηθεί ως ένα εργαλείο για εσένα, σε ό,τι είναι αυτό, είτε είσαι αθλητής, είτε είσαι ηθοποιός, είτε είσαι influencer, στο να κάνεις καλύτερο τον εαυτό σου και όχι στο να πιάσεις αυτό το στόχο, χάνοντας όμως τον εαυτό σου, την προσωπικότητά σου, αλλάζοντας τις συνήθειές σου και αλλάζοντας εσένα τον ίδιο. Αυτό. Θα πάω τώρα στη βοήθεια της ειδικού της παρέας. Υπάρχει εγκλωβισμός μέσα στην εικόνα που πλάθουμε από τα social media? Υπάρχει η ανάγκη... Θα αναφέρω τώρα ένα προσωπικό μου παράδειγμα. Εγώ είμαι δημοσιογράφος. Δεν είχα Instagram για μία περίοδο, τέλος πάντων, και κάποια στιγμή μου λέγανε από τη δουλειά μου συνάδελφοι ότι πρέπει να κάνεις Instagram, γιατί έτσι θα σε πάρουν τηλέφωνο από το άλλο κανάλι για να κάνεις ραντεβού και πρέπει κάπως να φαίνεται η δουλειά σου. Πρέπει στο Instagram να ανεβάσεις τα story, το τι έκανα, τι ρεπορτάζ έκανα. Εγκλωβιζόμαστε ποτέ σε αυτή την εικόνα, δηλαδή τι θα ανεβάσω στο Instagram? Και εν τέλει μπορεί στην πραγματικότητα να είναι κάτι τελείως διαφορετικό, έτσι, από αυτό που θέλουμε εμείς να δείξουμε στον κόσμο σε σχέση με αυτό που βιώνουμε, εννοώ. Ναι, νομίζω ότι υπάρχει αυτός ο κίνδυνος του να εγκλωβιστεί κάποιος σε αυτό, να γίνει, όπως είπε η Βάσια, αυτός σκοπός. Και υπάρχει πολύ ο κίνδυνος της αποσύνδεσης του αυτού που κάνω με αυτό που είμαι και με αυτό που θέλω να κάνω και με αυτό που αναγκάζομαι να κάνω για να έχω μια πρόσβαση στη δουλειά, να έχω πρόσβαση σε ένα καλύτερο κύκλο ανθρώπων που μπορεί να με πάνε και λίγο παρακάτω και από άψη φήμης, δημοσιότητας, διασημότητας. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Νομίζω ότι ειδικά το κομμάτι της στέρησης της ανωνυμίας, που είναι ένα κομμάτι πολύ βαθύ για κάποιον, ένας ηθοποιός, ένας αθλητής, όταν περάσει αυτή την πόρτα, δεν ξαναγυρνάει στην ανωνυμία, τον γνωρίζουν όλοι. Οπότε αυτός ο εγκλωβισμός έχει να κάνει και με το ότι έχει περάσει σε μια άλλη συνθήκη ο άνθρωπος, στην οποία δεν έχει πολλές επιλογές και χρειάζεται να είναι αρκετά προσεκτικός για να μην φτάσει να εκτεθεί, να παραβιαστεί, να μπει στην προσωπική ζωή, όπως είπε η Βάσια πριν. Μα υπάρχουν και τόσα παραδείγματα προβεβλημένων ανθρώπων που μετά από πολλά χρόνια που μπορεί να ήταν στην πρώτη γραμμή, αποσύρθηκαν τελείως. Άλλαξαν εμφάνιση, άλλαξαν επάγγελμα, γιατί δεν ήθελαν άλλο αυτή την υπερέκθεση που βίωναν μέσω του επαγγέλματός τους. Και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να κάνουμε λίγο πιο διαδραστική την κουβέντα. Υπάρχει κάτι που θα θέλατε να ρωτήσετε
τους καλεσμένους μας εδώ, με βάση αυτό που συζητάμε τώρα? Σας έχει γεννηθεί κάποια απορία? Παρακαλώ, ναι. Να απαντήσω εγώ. Η ερώτηση είναι το όνομά σας, του Κωνσταντίνου, συνονόματος. Η ερώτηση είναι τι μπορεί κάποιος να κάνει για να προστατεύσει τα νέα παιδιά από την υπερέκθεση στα social media. Εντάξει, νομίζω ότι έχουν πάρθει κάποια μέτρα. Δεν ξέρω αν είμαι πολύ σύμφωνη με αυτό το κομμάτι του κάτω των 15 να μην έχουν καμία πρόσβαση. Αυτό το τόσο άκαμπτο που καταλαβαίνω ότι είναι αναγκαίο, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος, αλλά νομίζω ότι η εκπαίδευση και η παιδεία που μπορεί να ξεκινάει και από τα σχολεία, δηλαδή κάπως νιώθω ότι είναι ο ελέφαντας μέσα στο δωμάτιο στα σχολεία, δεν αγγίζουν αυτά τα κομμάτια ή απαγορεύεται να έχουν το κινητό στα σχολεία. Είναι να μιλήσουμε στα παιδιά για αυτά τα θέματα και να τα ακούσουμε κιόλας. Χρειάζεται νομίζω να δοθεί χώρο στα παιδιά. Γιατί μέσα από μέσα από τα social media, μέσα από τα παιχνίδια που υπάρχει επίσης διάδραση, εκφράζονται, συνδέονται, κάνουν σχέσεις. Τα οποία παιχνίδια μπορεί να οδηγηθούν και σε κάτι πολύ επικίνδυνο, έτσι. Ακριβώς. Δεν μπορείς αυτό να τους το κόψεις από τη ρίζα, γιατί εκφράζουν μια ανάγκη. Οπότε είναι να τα ακούσουμε βασικά πρώτα και μετά να είμαστε πολύ δίπλα τους. Η σύνδεση είναι το βασικότερο κομμάτι στα παιδιά. Η σύνδεση και με τον εαυτό τους και με τα σημαντικά πρόσωπα στη ζωή τους. Εσύ, Βάσια, όταν ήσουν μικρή που ήσουν ηθοποιός, είχες μια αναγνωρισιμότητα, είχες social και αν είχες, τα διαχειριζόσουν εσύ? Ναι, είχα social media. Νομίζω έφτιαξα πρώτη γυμνασίου social media. Εντάξει, νομίζω τότε δεν ήταν τόσο... Δηλαδή, τότε είχε πρωτοφτιαχτεί το Instagram, θυμάμαι, εκεί που ήμουνα έκτη δημοτικού προς πρώτη γυμνασίου. Οπότε και που είχα ένα λογαριασμό, ούτε ανέβαζα ιδιαίτερα, ούτε ήταν αυτός ο σκοπός, να γίνω διάσημη μέσα από το Instagram, καθόλου. Παρ' όλα αυτά, αυτό που είπε και η Χαρά, εκτιθέμεθα διαρκώς. Ακόμα και ένα παιδί στο σχολείο, στο λύκειο, στο γυμνάσιο, που έχει ένα ενεργό προφίλ στο Instagram, ακολουθείται και ακολουθεί τους συμμαθητές του από το σχολείο. Οπότε εκτίθεται σε αυτό το μικρό κοινωνικό σχολικό περιβάλλον. Οπότε και εκεί θέλει πολύ προσοχή στο πώς εκθέτουμε τον εαυτό μας, τι ανεβάζουμε, τι απαντάμε, τι σχολιάζουμε. Θέλει πολύ προσοχή ως προς την ερώτηση για τους νέους και εκεί κάπου μπλέκεται και το κομμάτι του ασφαλές διαδικτύου και πώς οι νέοι μπορούν να χρησιμοποιούν το διαδίκτυο, όρια, μέτρο, τι επιρροή έχουν οι καθηγητές, οι γονείς σε αυτό το κομμάτι, στα παιδιά από ηλικίες εκεί 12 με 15 ετών. Τώρα κιόλας που πρόκειται να ψηφιστεί και αυτό ο νόμος για τα παιδιά κάτω των 15, ώστε να μην έχουν social media. Μπορεί εν μέρει να κάνει καλό, μπορεί όμως και τα παιδιά να αντιδράσουν και χειρότερα. Σίγουρα θέλει μέτρο και όρια και πολύ καλή καθοδήγηση και παιδεία ως προς το διαδίκτυο, στο πώς εκθέτουμε τον εαυτό μας πάνω απ' όλα. Σε όλες τις ηλικίες, πόσο μάλλον στις μικρότερες ηλικίες που αναφέραμε τώρα. Εσύ, Ιωάννη, όπως έχουν περάσει αυτά τα χρόνια, βλέπεις διαφορά στο πώς σε προσεγγίζει ο κόσμος τώρα που έχεις και social media σε σχέση με το πριν, που δεν υπήρχε αυτό? Δηλαδή, ήταν πιο πολύ τηλεόραση, εφημερίδες. Ναι, γιατί έχουν μια αμεσότητα, δηλαδή μπορεί να σου στείλουν ένα DM, να σου στείλουν ένα μήνυμα, το διαβάζεις, δεν το διαβάζεις ή κάνεις πως δεν το διαβάζεις, αν το έχεις διαβάσει. Και αναλόγως αν θέλεις να απαντήσεις, αν έχεις τη διάθεση να απαντήσεις ή αναλόγως τι έχουν γράψει. Αλλά back to the conversation που είπαμε για τα νέα παιδιά, είναι πολύ σημαντικό για μένα οι δάσκαλοι να γίνει και ένα μάθημα τέτοιο. Δηλαδή μέσα στο σχολείο, ειδικά στο δημοτικό, μετά γυμνάσιο και οι ίδιοι γονείς, πώς να διαχειρίζεσαι τα social media σου και πόσο μπορείς να εκτεθείς. Παρά τα αυτά, επειδή είσαι παιδί, μπορεί να πεις ναι, δεν θα το κάνω, αλλά θα στείλω επειδή είμαι 16 χρονών και οι ορμόνες μου χτυπάνε κόκκινο, ή 17 ή 19, όπως με μια φοιτήτρια στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο που πριν 2 χρόνια, νομίζω πριν 1 χρόνο, που είχε γίνει ένα θέμα και
Είχε στείλει κάποιες φωτογραφίες στο κορίτσι. Διορθώστε με αν κάνω λάθος, και καλά έκανε. Και ο άλλος, ο ανόητος, όχι την εξέθεσε, την εξέθεσε λέμε, αλλά θέλω να καταλήξω κάπου αλλού. Το έβαλε στα social media ή το έστελε σε κάποιους συμφοιτητές, το κορίτσι το είδε και αυτό πήδηξε από το μπαλκόνι. Εκεί θα πρέπει, ας πούμε, αν ήμουν εγώ γονιός, θα ήθελα να προετοιμάσω τα παιδιά μου ότι αν γίνει κάτι τέτοιο, σας λέω μην το κάνετε, okay, αλλά αν το κάνεις, γιατί είσαι παιδί 17 χρονών και μπορεί να στείλεις μια γυμνή σου εικόνα. Αν συμβεί κάτι τέτοιο και σε εκθέσει ο άλλος, δεν φταίς εσύ. Φταίει ο άλλος που το έκανε. Δηλαδή δεν μπορεί να κουβαλάς την ενοχή εσύ. Δηλαδή το στίγμα πρέπει να πάει στον θήτη και όχι στο θύμα. Για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την απόψινή σας συμμετοχή στο φόρουμ. Ήταν χαρά και τιμή μας να σας έχουμε κοντά μας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.